Όταν έχεις ένα σωρό συναθλητές εισάξιους και αξίζει ένα μεγάλο άξια συγχαρητήριων σε όλα τα παιδιά που μετήχαν σήμερα στον αγώνα, εκτός βέβαια από τη διοργάνωση που ήταν άψογη, παντού δεν αντιμετωπίσαμε κανένα πρόβλημα. Ήταν οι καιρικές συνθήκες, είχε πολλή υγρασία, τα μονοπάτια ήταν γλιστερά, ήθελε πάρα πολύ προσοχή. Μπορεί να πέσα και 3 φορές κάτω. Χωνόμαστε μέχρι το γόνατο, μέχρι το νερό σε ορισμένα σημεία, αλλά αυτά έχει ο αγώνας. Σε ένα τέτοιο αγώνα πρέπει να αντιμετωπίσεις και ό,τι δυσκολίες υπάρχουν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ πάλι στους διοργανωτές και στον υπέροχο κόσμο που αγκάλιασε αυτόν τον αγώνα. Και εύχομαι και κάθε χρόνο να είναι κοντά και να βγουν από εδώ, από το Παρανέστη και από όλη την περιοχή της Δράμας, να βγουν νέοι αθλητές. Εγώ ήθελα καταρχήν να κάνω ένα τερματισμό, όσο το δυνατόν πιο υγιής, έτσι.